Ξαναβήξτε και ξανανασάνετε παρακαλώ. Άλλη μια φορά βήξτε και ξανανασάνετε. Σας παρακαλώ γιατρέ μου, πλάκα μου κάνετε, άρρωστος άνθρωπος είμαι. Το μόνο που ξέρω κύριε Δόγκαν είναι ότι δεν έχετε απολύτως τίποτα. Μια μικρή και ασήμαντη οσούλα. Βέβαια, η Σούλα, η Τασούλα, η Αθανασούλα θα ξέφευγε η Οσούλα. Πείτε μου, είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα γιατρέ μου. Μα τι σοβαρό κύριε Δόγκαν, σας είπα αύριο θα είσαστε μια χαρά. Μια χαρά τι κάθετα ή οριζόντια? Μα για όνομα του Θεού με πειράζετε. Ίσα ίσα που αυτή η ασήμαντη αδιαθεσία έδωσε τη δυνατότητα να γνωριστούμε. Άλλωστε 3 χρόνια μένω στην πολυκατοικία αυτή, δεν είχε τύχει ποτέ να... Και μου είχε μιλήσει και για σας η κυρία Φίτσα από τον 4ο, αλλά και πάλι δεν είχε τύχει. Κοίτα που ήρθε και κοζερί ο γιατρός. Δεν μου λέτε μόνος σας ζείτε? Ναι, γιατί αυτή η ερώτηση? Όχι, λέω έχετε συγγενείς? Τι τους θέλετε? Μα δεν είπα πως τους θέλω, απλώς ρώτησα. Θέλετε να τους πείτε για μένα? Μα τι να τους πω για σας? Εσείς ξέρετε, γιατρέ μου, πείτε μου, η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Το μόνο που ξέρω κύριε Δόγκαν είναι ότι δεν έχετε τίποτα. Τι έγινε? Τίποτα, δεν σπηρίζει ένα τίποτα. Πάρτε αυτά τα χάπια από το φαρμακείο να παίρνει ένα ανά 8ωρο. Πόσο θα πάρει? Νομίζω θα χρειαστούν περισσότερο από 4. Και ύστερα γιατρέ μου? Ύστερα κύριε Δόγκανε, τέρμα. Τι τέρμα, όρθιο ή ξαπλωτό? Μου κάνετε αστιάκια. Ούκι τα πιστεύει, είναι φοβιτσάρης. Σας χαιρετώ λοιπόν, χάρηκα που σας είδα. Το βραδάκι θα τηλεφωνήσω να δω πως πάτε. Γεια σας κύριε Δόγκανε. Γεια σας γιατρέ μου, χαίρεσαι που στην κυρία Φίτσα. Ευχαρίστως κύριε Δόγκανε. Αχ, τι μου κατάκι. Το ξέρω δεν είμαι καλά. Λέγεται. Τι έγινε ρε? Δημήτρη μου, Δημητράκη μου, Δημητράκη μου. Τι έγινε, έβγαλες μαγουλάδες? Τώρα μόλις έφυγε από εδώ ο γιατρός. Και τι σου είπε? Δεν ξέρω τι μου είπε, αλλά δεν μου άρεσαν καθόλου τα μούτρα του. Ωραία, την άλλη φορά να φωνάξεις το Ρίτσαρντ Γκίρ. Βρε, άστα αστεία, σου λέω, κατάσταση πολύ σοβαρή. Όλο το κορμί πονάει. Νιώθω σαν να με δίρανε. Ενώ δεν σε δίρανε. Κρίμα. Άστα αστεία και έλα αμέσως από εδώ. Καλά, καλά. Θα περάσω αργότερα. Έχουμε και δουλειές. Δεν μπορώ να σε κάνω και βολή μέρα σαν να σου είναι μωρό. Αχάριστη όλοι. Αχάριστη. Δεν φορά. Δεν φορά. Δεν φορά. Δεν φορά. Δεν φορά. Δεν φορά. Κάθισε. Λέγε. Τι να πω? Τι είπε? Ποιος? Ο γιατρός. 20.000. Φαρμάκι έχουν γίνει και αυτοί οι γιατροί. Πες μου, τι είπε για μένα? Συμπατέστατος. Βέβαια, πώς να μην είναι συμπατέστατος άμα με 37 και 4 φωνάζουμε γιατρό? Κατάλαβες φίλε μου? 20.000 για 4 δέκατα. 5.000 το δέκατο. Δεβόρα, σε εξορκίζω στη μαύρη ζωή του μαύρου σου πατέρα. Σου είπε τι έχω? Σοβαρό πράγμα. Τι έχω, μαύρο? Σκιζοφρένεια.